Και θα αφήσουμε την πολιτική επικαιρότητα να έρθουμε τώρα σε κάτι εντελώς διαφορετικό, κυρίες και κύριοι. Με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα καρδιάς που γιορτάζεται κάθε χρόνο στις 29 Σεπτεμβρίου, θα αφιερώσουμε τώρα χρόνο στο δελτίο μας για να μάθουμε περισσότερα για τον κινητήρα της ζωής μας. Φιλοξενούμε λοιπόν τον ειδικό καρδιολόγο και επεμβατικό αριθμιολόγο, κ. Βασίλης Κολοβός είναι στο δελτίο και τον ευχαριστώ θερμά. Καλό βράδυ, καλησπέρα γιατρέ από τη Λαμία. Καλησπέρα κυρία Τσάτζαλη. Λοιπόν, να σας ακούσουμε πώς μπορούμε να προστατέψουμε την καρδιά μας. Ναι, αύριο είναι σημαντική η αυριανή ημέρα, γιατί αποτελεί την Παγκόσμια ημέρα καρδιάς. Και γενικότερα ο μήνας του Σεπτέμβριος είναι αφιερωμένος στην καρδιά. Προσπαθούμε να ευαισθητοποιήσουμε το κοινό για αυτό το μεγάλο θέμα που έχει να κάνει με την καρδιακή υγεία. Επομένως, αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να αναδείξουμε τα νοσήματα, τους παράγοντες κινδύνου, την υπέρταση, το ζαχαρό διαβήτη, το κάπνισμα, και ό,τι αίτιο υπάρχει και μπορεί να προκαλέσει αυτό που ονομάζουμε έμφραγμα του μυοκαρδίου και εγκεφαλικά επεισόδια. Διορθώστε με αν κάνω λάθος, έχει πέσει ο μέσος όρος ηλικίας στους ανθρώπους που βλέπετε με βαρύ έμφραγμα? Αυτό είναι γεγονός. Είναι γεγονός ότι όλο και νεότερους ανθρώπους βλέπουμε πλέον να εμφανίζουν καρδιαγγειακά συμβάντα, όπως λέμε, είτε έμφραγμα του μυοκαρδίου, είτε αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια. Ίσως να φταίει ο σύγχρονος τρόπος ζωής, πολύ πιθανό, ίσως να φταίει το στρες, αλλά είναι γεγονός ότι βλέπουμε νέους ανθρώπους. Να μην ξεχνάμε ότι τα καρδιαγγειακά συμβάντα αποτελούν τη νούμερο 1 αιτία θανάτου παγκοσμίως τώρα, σε ποσοστό 33%. Ένα πολύ μεγάλο νούμερο. Υπάρχουν συμπτώματα που μας προειδοποιούν για τα νοσήματα της καρδιάς ή μπορεί ο ασθενής να μην έχει αντιληφθεί ότι κάτι περίεργο συμβαίνει? Θεωρώ πως η καρδιά σε πολύ μεγάλο βαθμό μας προειδοποιεί. Είτε με έναν πόνο στο στήθος, είτε με τη δύσπνοια, είτε με ένα αίσθημα παλμών και τα φτερουγίσματα που λέμε. Πάντα μας δίνει το σημάδι, γι' αυτό λέμε πάντα να ακούμε το σώμα μας, ούτως ώστε να αναζητήσουμε βοήθεια και να δούμε τι πραγματικά συμβαίνει. Μπορεί να μην είναι τίποτα, μπορεί να είναι και κάτι πολύ σοβαρό, το οποίο να θέλει μια περαιτέρω διερεύνηση. Άρα ναι, υπάρχουν σημάδια, υπάρχουν συμπτώματα και γι' αυτό πρέπει να αναζητούμε βοήθεια. Εκτός από το έμφραγμα, άλλα νοσήματα που πρέπει να γνωρίζουμε? Ναι, εδώ πέρα θέλω να σταθώ λιγάκι, επειδή συγκεκριμένα ο μήνας Σεπτέμβριος είναι ο μήνας ο οποίος είναι αφιερωμένος και στην ευαισθητοποίηση στο κομμάτι της κολπικής μαρμαριγής, της πιο συχνής αριθμίας που υπάρχει τώρα παγκοσμίως, με 400.000 Έλληνες να πάσχουν, με 6 εκατομμύρια Ευρωπαίους, με 5 εκατομμύρια Αμερικανούς. Η κολπική μαρμαριγή, η οποία συνδέεται άμεσα με τα καρδιαγγειακά συμβάντα και συγκεκριμένα με τα εγκεφαλικά επεισόδια, αποτελεί το νούμερο 1 πρόβλημα αριθμιών στις μέρες μας. Όμως, πλέον οι ασθενείς πολλές φορές δεν γνωρίζουν ή αγνοούν τα συμπτώματα της κολπικής μαρμαριγής, που συνήθως είναι το αίσθημα παλμών, δεν αναζητούν βοήθεια και πολλές φορές έρχονται καθυστερημένα στο νοσοκομείο με ένα αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι για την κολπική μαρμαριγή στις μέρες μας υπάρχουν λύσεις, υπάρχουν θεραπείες. Όσο νωρίτερα παρέμβουμε, τόσο καλύτερα, γιατί μπορούμε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Και μάλιστα οι τελευταίες κατευθυντήριες οδηγίες της Ευρωπαϊκής και Αμερικανικής Καρδιολογικής Εταιρείας μας λένε ότι πρέπει να παρέμβουμε νωρίς και μάλιστα επεμβατικά για να δώσουμε το πιο καλό μακροχρόνιο αποτέλεσμα. Και η τεχνολογία έχει αλλάξει και τους τρόπους που παρεμβαίνετε? Ακριβώς. Τώρα έχουμε πλέον τεχνολογίες οι οποίες μπορούν με πολύ γρήγορο τρόπο, με πολλή ασφάλεια και πολλή αποτελεσματικότητα να μας οδηγήσουν σε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Πολλές φορές μέσα σε 30 λεπτά μπορούμε να ολοκληρώσουμε μια επέμβαση που κάποτε έπαιρνε 6 και 7 ώρες για να γίνει. Και για να καταλάβουμε, τα βαριά περιστατικά που βλέπετε είναι άνθρωποι που καπνίζουν, είναι καπνιστές, παχύσαρκοι, που έτσι, βιώνουν έντονο στρες. Αν δηλαδή ανθλούμε, τρώω υγιεινά και δεν καπνίζω, θα έχω μια καλή καρδιά? Ακριβώς. Αυτό που κάνουμε είναι να προσπαθούμε να σταδιοποιήσουμε τους ασθενείς μας, να δούμε δηλαδή ποιος κινδυνεύει περισσότερο. Άρα σίγουρα αυτός ο οποίος καπνίζει, αυτός ο οποίος έχει υπέρταση, αυτός που έχει διαβήτη, έχει πολύ μεγαλύτερες πιθανότητες να πάθει ένα καρδιαγγειακό συμβάν από κάποιον ο οποίος δεν έχει όλα αυτά που προείπαμε. Άρα λοιπόν, προστατεύοντας την υγεία μας με αυτόν τον τρόπο, ελέγχοντας την πίεσή μας, το ζάχαρό μας, τη χολυστερίνη μας, σίγουρα μειώνουμε τις πιθανότητες να μας συμβεί κάποιο καρδιαγγειακό συμβάν.
Και θέλω να κλείσουμε με ένα μήνυμα προς τους γονείς για τα ανήλικα, γιατί μας ζητούν κάθε φορά που είναι να γράψουμε το παιδί μας σε κάποιο άθλημα, μας ζητούν να επισκεφθούμε κάποιον καρδιολόγο. Δεν το παίρνουμε νομίζω τόσο σοβαρά οι γονείς, με αποτέλεσμα να βλέπουμε και πολλά παιδιά την ώρα της άθλησης μέσα στα γήπεδα, έτσι 20χρονους, 25χρονους έχουμε δει ποδοσφαιριστές να χάνουν την ζωή τους. Ακόμα και για τα ανήλικα και για τα πολύ νεαρά άτομα η πρόληψη και η επίσκεψη των καρδιολόγων είναι σημαντική. Αυτό που λέτε είναι πολύ σημαντικό. Όντως, η πρόληψη του ευνίδιου καρδιακού θανάτου, όπως τον ονομάζουμε, αποτελεί μια πρόκληση πολλά χρόνια τώρα. Και θεωρώ πως ήταν ένα πολύ σημαντικό βήμα της πολιτείας να υποχρεώσει όλους τους αθλητές και τα μικρά παιδιά να έχουν έναν ετήσιο καρδιολογικό έλεγχο, το προαθλητικό έλεγχο, όπως λέμε, για να βρούμε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν τις μεγαλύτερες πιθανότητες να συμβεί κάποιο τέτοιο αριθμιολογικό συμβάν, όπως λέμε. Άρα, σκρινάροντας στον πληθυσμό, μπορούμε να βρούμε τα παιδιά αυτά τα οποία κινδυνεύουν, να τα διερευνήσουμε περαιτέρω και να δώσουμε τις κατάλληλες θεραπείες, ούτως ώστε να τα προστατεύσουμε. Είναι πολύ, πολύ σημαντικό αυτό να γίνεται και αυτός ο μήνας πάλι είναι ένας μήνας στο οποίο τα ιατρεία μας είναι γεμάτα από τέτοια παιδιά τα οποία σκρινάρονται καθημερινά. Ευχάριστο είναι αυτό. Η πρόληψη λοιπόν. Και στην περίπτωση των καρδιακών νοσημάτων η πρόληψη είναι το νούμερο 1 και ο καλός τρόπος ζωής. Έτσι ακριβώς. Συμφωνώ πολύ. Μου κάνει εντύπωση, έχουμε ενημέρωση πλέον, αλλά μάλλον είναι πολύ δύσκολο να εφαρμόσουμε τις συμβουλές των γιατρών. Παλιότερα δεν είχαμε την πληροφόρηση, την έχουμε τώρα, δεν έχουμε τη θέληση μάλλον. Ίσως, αλλά είναι γεγονός ότι για μένα ενημέρωση είναι το πιο σημαντικό πράγμα και έτσι ευαισθητοποιείται ο κόσμος και κάνει και αυτό τα βήματα τα οποία βάζουν την υγεία του σε ένα πολύ καλύτερο επίπεδο από ό,τι ήταν πριν. Σίγουρα. Ευχαριστώ για τη συζήτηση που είχαμε. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.